Βρίσκομαι σε μια μαγευτική ατόλη του Νότιου Ειρηνικού. Είναι η τελευταία μας στάση πριν την επιστροφή στον πολιτισμό. Αυτός ο τόπος φαίνεται να κρύβει την απλότητα και τη μαγεία της φύσης σε κάθε του γωνία. Μου λέει ο Γιάννης, βρήκα μαργαριτάρι. Ωραία, εσύ, κοίτα. Μου κάνεις πλάκα. Δεν το πίστευα με τίποτα θα βρούμε. Πάντως είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάρα πολύ χαρούμενη. Μία από τις πιο αγχωτικές διαδικασίες για μένα σε όλο το ταξίδι είναι η είσοδος, η έξοδος και η ναυσιπλοεία μέσα στις ατόλες. Το τίμημα, αν κάτι πάει στραβά και πέσουμε σε κάποια ξέρα, θα είναι πολύ μεγάλο. Ξαφνικά έβλεπα δίπλα μου να με κοιτάζουν, να με προσπερνάνε. Η Blacktip είναι από τα πιο διαδεδομένα είδη καρχαριών σε αυτά τα νερά και υποτίθεται ότι δεν είναι επικίνδυνη για τον άνθρωπο. Ξεκινήσαμε πάλι τις βάρδιες. Δεν ήταν το πιο εύκολο βράδυ. Πιάσει στο στομάχι μου. Δεν μου πάει καθόλου. Έχει ένα μονοπάτι εδώ. Δεν έχω ιδέα που πάει. Κανόνισε να πέσεις απάνω σε κανένα δέντρο. Γιάννη, είσαι καλά. Τα παιδιά του χωριού ήρθαν για να μας γνωρίσουν, γιατί από ό,τι κατάλαβα δεν συναντάνε πολύ συχνά τουρίστες και μάλλον το βρίσκουν ενδιαφέρον να γνωρίζουν κόσμο και να επικοινωνούν μαζί. Hello, what's your name? My name is Yannis. Yanis. Comment tu t'appelles? Ruteo. Πώς? Ruteo Parque. My name is Tayamani. Tayamani. Ταϊμάνι. Traducciones. Τι έχουμε εδώ πέρα, πρόβα? Ναι. Μάθαμε ότι στο γήπεδο του νησιού έχουν πρόβα για το Χέιβα, το οποίο είναι το μεγαλύτερο φεστιβάλ που συμβαίνει στον Ειρηνικό και γίνεται στη Γαλλική Πολυνησία. Στα πλαίσια του φεστιβάλ διοργανώνονται χοροί, μουσική, υπάρχουν πολλά αθλητικά event και γενικά είναι πολύ ανταγωνιστικό, οπότε υπάρχει και έντονη προετοιμασία. Καταλαβαίνω από την ενέργεια ότι θα είναι πολύ εντυπωσιακό και ανυπομονώ να ξεκινήσει. Καλά, εδώ με τη μετάφραση προσπαθούμε να συνδεθούμε. Καλά θα πας όμως. Κάτι γίνεται. Ποια είναι η βάρκα μας, έχω μπερδευτεί. Σκέψου
να χορεύουν έτσι, αλλά να φοράνε τις παραδοσιακές φορεσιές, αυτές πάρα πολύ ωραίες που έχουν με κάτι φτερά εδώ και πετάνε. Εντάξει, τώρα λίγο δεν έδειξε, επειδή ήταν μέσα στο γήπεδο και ήταν όλοι πολύ casual ντυμένοι. Με έφερε στο πνεύμα όμως, ήταν έτσι πολύ ευχάριστο. Όχι, ήταν πολύ ευχάριστο, ναι. Πάντως οι άντρες είναι πιο εντυπωσιακοί από τις γυναίκες σε αυτό το χώρο. Ναι, ισχύει, Είναι χορεύαν πάρα πολύ μάτσο, καλά. έτσι, φωνάζουν δυνατά, είναι τρομακτικοί. Σου κάνει εδώ το μέρος? Τέλειο. Παράδεισος. Φτάσαμε στο καινούριο σποτ και έχουμε πλέον αρχίσει να μπαίνουμε σε μια ρουτίνα εδώ στις ατόλες. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να βάλουμε μάσκες, αναπνευστήρα, πέδιλα και να πάμε για εξερεύνηση. Βουτήξαμε, έχει πολλές ξέρες μέσα, πολλά βραχάκια και ο Γιάννης άρχισε να μαζεύει στρίδια. Υπέθεσα εγώ ότι τα μαζεύει για να τα φάμε. Παρατήρησα ότι υπάρχουν πάρα πολλά στρίδια σε αυτή την περιοχή. Παρατήρησα ότι είναι το είδος που κάνει τα μαργαριτάρια. Μάζεψα μερικά. Πρώτον, για να τα φάμε, επειδή ξέρω ότι είναι πολύ νόστιμα. Και δεύτερον, μπας και τύχη να βρω κανένα μαργαριτάρι για τη βάσω. Γυρίσαμε λοιπόν πίσω στο σκάφος και έπρεπε να καθαρίσουμε τα στρίδια για να βγάλουμε το κρέας και να ψάξουμε κιόλας. Μπας και βρούμε κανένα μαργαριτάρι. Σε τιμή. Yep. Ανυπομονώ. Έχει. Έχει φάει μπόλικο. Δεν είμαι σίγουρο. Ποιο φάει! Μαργαριτάρι έχει. Μαργαριτάρι δεν έχει. Αυτό είναι δυνατό πράγμα. Ποιος θα νικήσει? Από το πουθενά, εκεί που αρχίζαμε να τα ψαχουλεύουμε λίγο, μου λέει ο Γιάννης, βρήκα μαργαριτάρι. Οπ. Έλα! Πες μου τα βλέπεις αυτά εδώ μέσα. Φυσικά και τα βλέπω. Να το. Να το! Είναι πτάινι, αλλά είναι μαργαριτάρι. Μέχρι τώρα δεν ξέραμε πού είναι. Τώρα... Τα πέταξες αυτά. Όντως πέταξα ένα. Κοίτα. Βλέπεις. Ναι. 2. Οπ, κι άλλα. Να τα. Ωραία, εσύ, Μου κάνεις πλάκα. κοίτα. Μου κάνεις Περίμενε. πλάκα. Να το. Γιάννη, δεν το πιστεύω. Το βλέπεις. Ρε εσύ. Γιάννη, Εντάξει. βούτα να πιάσω αυτό που πέταξες. Κοίτα. Όχι. Κοίτα. Το βλέπω. Περίμενες. Εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχουν τόσο μικρά μαργαριτάρια, να σου πω την αλήθεια. Ναι, δεν τα έχουμε δει ποτέ αυτά. Αλλά δεν το πίστευα με τίποτα ότι θα βρούμε. Μου υποσχέθηκε ο Γιάννης ότι θα ψάχνει κάθε μέρα και δεν θα φύγουμε αν δεν βρει το κατάλληλο μέγεθος. Όπα. Φρένο. Είπα, δεν θα σταματήσω να ψάχνω μέχρι να βρω το κατάλληλο μέγεθος. Όχι απαραίτητα εδώ. Α, αυτό δεν το προσδιορίσες. Το προσδιορίζω τώρα. Εντάξει, οκ. Πάντως είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάρα πολύ χαρούμενη. Και ας είναι μικρά. Γιάννη. Πάμε για φωτιά. Τι φωτιά, Ξύπνα, πάμε για μαργαριτάρια. Η Βάσο ξύμισε από τα ξημερώματα γιατί ήθελε να βουτήξω και να της βρω το μαργαριτάρι που της χρωστούσα. Τι έχουμε σήμερα? Καλή τύχη σήμερα. Γιατί δεν μπορεί να γίνεται για πάντα αυτό το πράγμα. Πρέπει να βρω τα μαργαριτάρια σου. Το τελειώνουμε. Πέσαμε λοιπόν στη θάλασσα, ξεκινήσαμε να ψάχνουμε
και βρήκαμε αρκετά στρίδια. Στο ένα λοιπόν υπήρχε ένα κατάλευκο μαργαριτάρι με λίγο περίεργο σχήμα, όμως πιστεύω ότι σε μέγεθος ήταν αρκετά ικανοποιητικό. Τι είναι αυτό? Όχι! Δεν τα πιστεύω. Τι είναι ολοστρόγγυλο, Wow, σαν δάκρυ είναι. αλλά είναι πιο μεγάλο από τα υπόλοιπα. Wow. Η σκουλαρίκη θα είναι τέλειο αυτό. Μόνο εμείς έχουμε πατήσει και τα καβούρια. Πού είμαστε, Σκαρίδες πρόσεχε, γιατί είναι γεμάτος ο τόπος, μην πες καμία στο κεφάλι σου. Ξέρεις ότι την καρύδα τη λένε το δέντρο της ζωής? Όχι, γιατί? Πρώτον γιατί πιάνει πολύ εύκολα. Είδες εδώ μια καρύδα έβγαλε βλαστάρι κατευθείαν. Δεύτερον γιατί έχει νερό, έχει τροφή, είναι πολύ θρεπτική. Μπορείς να φτιάξεις σκεπή από τα φύλλα. Είναι ένα δέντρο το οποίο σου προσφέρει άπειρα πράγματα. Τίποτα, έπεσε καρύδα, έβγαλε ρίζα, πέταξε βλαστάρι. Βλέπεις, κάνει ρίζα από κάτω. Εσύ είναι απίστευτο. Αυτή σκέψη ότι άμα πέσει στη θάλασσα και καταλήξει σε ένα άλλο νησί, πολύ εύκολα μπορεί να πιάσει. Τα έχεις πάθει όλα, Γιατί? Τι είναι αυτό, παιδί μου? Για τις καρύδες. Και πού το βρήκες? Ναι. Πάντως για να υπάρχει καπέλο εδώ πέρα στο χώρο τέτοιου τύπου, όντως είναι επικίνδυνο να φας καμιά καρύδα στο κεφάλι. Κάποιος το έχει αφήσει εδώ γιατί μάλλον το χρειάζεται για να κυκλοφορεί στο περιβάλλον. Το δέντρο της καρύδας είναι πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους που ζουν στα τροπικά. Έχει πάρα πολλές χρήσεις. Από τροφή μέχρι υλικά για κατασκευές. Οι ρίζες του αποτρέπουν τη διάβρωση του εδάφους, ενώ η σκιά του προστατεύει όλα αυτά τα πλάσματα που ζουν πάνω στα νησιά από τον καυτό ήλιο της τροπικής ζώνης. Νάτος, κοίτα πόσο τέλεια έχει μπει. Κοίτα η βεγγάνα του. Είναι ένα σύμβολο της σύνδεσης των ανθρώπων με τη φύση και της αυτονομίας των κοινοτήτων που εξαρτώνται από αυτό. Να πάμε φαγητό στο σπίτι. Θεωρείται κλέψιμο όλες αυτό που κάνουμε? Καθόλου, όχι. Δεν είναι κανενός. Δεν είναι και δικά μας. Τώρα όμως είναι. Όλα καλά? Έτοιμοι. Όλα καλά. Εκτός ότι κοιμάμαι όρθια. Όλα είναι τέλεια. Ωραία. Είμαστε στο πέρασμα και λέω να περάσουμε. Δεν είναι η ώρα του ακόμα, αλλά... Έτσι περνάμε τελευταία. Ισχύει. Δεν περιμένουμε. Μόνο την πρώτη φορά περιμέναμε. Μία από τις πιο αγχωτικές διαδικασίες για μένα σε όλο το ταξίδι είναι η είσοδος, η έξοδος και η ναυσιπλοεία μέσα στις ατόλες. Τα πολύ συχνά ρεύματα και οι αχαρτογράφητες ξέρες με κάνουν και νιώθω ανασφάλεια όποτε βρίσκομαι σε αυτό το περιβάλλον. Όσες φορές και αν το έχω κάνει, πλέον είναι πολλές, πάντα νιώθω την ίδια ανησυχία. Το τίμημα, αν κάτι πάει στραβά και πέσουμε σε κάποια ξέρα, θα είναι πολύ μεγάλο. Είμαστε τόσο μακριά από τον πολιτισμό που μια οποιαδήποτε ζημιά στο σκάφος θα ήταν καταστροφική, γιατί δεν θα μπορούσαμε με τίποτα να βρούμε κάποιο τόπο για να την επισκευάσουμε. Άγιος.
Είσαι έτοιμη? Όχι. Πάμε. Είναι λίγο στενό αυτό το κανάλι. Τρομάζει. Είναι η πρώτη φορά που κι εγώ τρομάζω. Το χρόνο είμαστε καλά. Μπαίνουμε σε καλή ώρα. Απλά είναι πολύ στενό και βλέπω κάτι ριχά τα οποία δεν τα είχα δει στα 2,5 μέτρα. Οριακά περνάμε. Λοιπόν, το νου σου. Και τι λένε τα σημάδια, γιατί έχει διάβλο εδώ. Παλεύω λίγο τώρα να εμπιστευτώ ή το χάρτη ή το διάβλο, γιατί άλλα λέει το ένα και άλλα το άλλο. Γιάννη, έχει το νου σου είναι γεμάτο ξέρες, Εδώ πρέπει να είναι το πιο ρηχό κομμάτι. Πρόσεχε όμως, μην δεις τίποτα να προεξέχει. Εντάξει, βάθινε πάλι. Το σώσαμε. Η Φακαράβα είναι μία από τις πιο μεγάλες και φημισμένες ατόλες της περιοχής. Κάποιες από τις καλύτερες καταδύσεις στον κόσμο γίνονται σε αυτό το νησί. Δεν μπορούσαμε λοιπόν να μην βουτήξουμε και να δούμε τι έχει κάνει τόσο διάσημο αυτό το μέρος. Στο πρώτο ύφαλο που πέσαμε, μείναμε άναυδοι από τα χρώματα, τη ζωή και τους καρχαρίες που κολυμπούσαν δίπλα μας. Η Blacktip είναι από τα πιο διαδεδομένα είδη καρχαριών σε αυτά τα νερά, φτάνουν μέχρι τα 2 μέτρα και χαρακτηριστικό τους είναι οι μαύρες λεπτομέρειες στις άκρες από τα πτερίγια τους. Προτιμούν τα ρηχά νερά και υποτίθεται ότι δεν είναι επικίνδυνοι για τον άνθρωπο, γιατί έχουν παρατηρηθεί πολύ λίγες επιθέσεις. Αλλά όπως και να έχει, εμείς προσέχαμε να μην τους προκαλέσουμε, γιατί συνήθως επιτίθονται μόνο όταν νιώσουν απειλή. Νομίζω ότι το είδα στον ύπνο μου. Δεν θέλω να φύγω από εδώ. Θέλω τουλάχιστον 2 μέρες. Τους καρχαρίες φοβήθηκες? Πάρα πολύ. Αλήθεια. Εκεί που έλεγα, μην με φοβάσαι Βάσο, δεν σου δίνουν καμία σημασία. Ξαφνικά βλέπα δίπλα μου να με κοιτάζουν, να με προσπερνάνε. Απίστευτο, απίστευτο. Απίστευτο το μέρος. Δεν πίστευα ότι υπάρχουν τόσο καθαρά νερά. Δεν έχω ξαναδεί τέτοια διάβια ποτέ στη ζωή μου. Και έλεγα μέχρι τώρα. Ωραία η Καραϊβική, ωραίος ο Ειρηνικός, ωραίο το ένα, ωραίο το άλλο, αλλά σαν τις Κυκλάδες. Τόσο καθαρά νερά. Η ορατότητα των Κυκλάδων πουθενά. Αυτό το πράγμα σήμερα είναι σοκ. Δηλαδή, όσο φτάνει το μάτι σου, μπορείς να δεις. Ναι. Και αυτό το κάνει και πολύ ευχάριστο, γιατί δεν τρομάζει με τους καρχαρίες. Επειδή μπορείς να τον δεις τον καρχαρία 100 μέτρα μακριά να έρχεται, οπότε μπορείς να αντιδράσεις. Ενώ αν είσαι σε θολά νερά, ξέρεις, και δεν βλέπεις πάνω από 5 μέτρα, φοβάσαι ότι τώρα θα πεταχτεί, τώρα θα πεταχτεί, τώρα θα πεταχτεί. Οπότε νιώθα πάρα πολύ άνετα μέσα στη θάλασσα με τους καρχαρίες, γιατί θεωρούσα ότι μπορώ να προλάβω να φύγω και να πάω στη βάρκα. Η ζωή, εντάξει, απίστευτη. Κάθε τετραγωνικό εκατοστό είχε κάτι ζωντανό πάνω του. Είτε αυτό ήταν κοράλι, ήταν ψάρι, είτε ήταν περίεργα πλασματάκια που δεν έχω ξαναδεί. Φαίνεται ξεκάθαρα ότι αυτή εδώ η ατόλη είναι υγιέστατη και ότι όλα ρολάρουν τέλεια όσον αφορά τη θαλάσσια ζωή τουλάχιστον. Άμα δεν κρύωνα, γιατί ήμασταν αρκετή ώρα μέσα στη θάλασσα, θα μπορούσα να κάτσω μέσα μέχρι το βράδυ. Στέζει τα ψάρια. Ναι, έχει γίνει η αγαπημένη μου σχολεία. Κοίτα πόσο όμορφα είναι, κοίτα. Είναι ο μπράβος της θάλασσας. Όπου γίνεται κάτι, εμφανίζεται. Ψύχρεμος, ήρεμος. Να δει ότι όλα πάνε καλά. Λοιπόν, αυτό είναι το ψυγείο. Μισό λάχανο, ένα λεμόνι, λίγο βούτυρο, κρέμα γάλακτος, νερό. Το άλλο ψυγείο, μία κονσέρβα, μισή, νερά και κάτι από κάτω που δεν ξέρω τι είναι. Άδειο.
Εδώ. Έχει μείνει λίγος καφές. Μερικές αλυφές και τίποτα άλλο. Αυτό που πρέπει να σου πω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν έχουμε προϊόντα, μαγειρεύω τα πάντα, γλυκό, ψωμί, φαγητό. Όταν δεν έχουμε τίποτα, μαγειρεύω εγώ. μπαίνεις εσύ στο παιχνίδι. Ας το πάνω μου. Σου έχω κάνει φοβερή Ναι. μακαρονάδα. Τι έχει το φοβερό? Έχει το μπέικον που έβγαλες, σπαγκέτι, σπανάκι, πολύ σκόρδο που σ' αρέσει, μανιτάρια κατεψημένα και το σπανάκι κατεψημένο ήταν. Και το υλικό που ντρέπομαι να πω ότι χρησιμοποίησα γιατί είναι κλεψιά, κρέμα γάλακτος. Γιατί κλεψιά? Γιατί όποια να το βάλεις κάνεις ζώστιμο φαγητό. Πολλά λιπαρά, ωραία υφή. Μετά από 1,5 μήνα στις ατόλες, δυστυχώς ξεμείναμε από προμήθειες. Αποφασίσαμε λοιπόν να ταξιδέψουμε για το μεγάλο χωριό της Φακαράβα για να βρούμε τρόφιμα. Ξέραμε ότι οι επιλογές μας θα ήταν πολύ περιορισμένες, δυστυχώς όμως δεν είχαμε άλλη λύση. Ήρθε το καράβι με τις προμήθειες και το μόνο σούπερ μάρκετ εδώ που ήταν πάντα άδειο, δεν είχε τίποτα μέσα. Τώρα που ήρθα έχει πάρα πολύ κόσμο και περιμένουμε όλοι να έρθουν τα λαχανικά. Αυτά είναι όλα τα λαχανικά και τα φρούτα που βρήκαμε. Αστείο, αν είναι δυνατόν. Και με το ζόρι τα βρήκαμε αυτά. Μήλα ξινόμηλα στα φύλλα, Θεός και η μοίρα τους. Λίγο σέλερι, αγκούρι, αβοκάντο, ντομάτες ανώριμες και μελιτζάνα. Καλή τύχη. Τίποτα. Πώς φαίνεται? Σαν την πρώτη φορά, νομίζω. Νομίζω θα είναι μαγικά κι εγώ. Βρίσκομαι σε μια μαγευτική ατόλη του Νότιου Ειρηνικού. Είναι η τελευταία μας στάση πριν την επιστροφή στον πολιτισμό. Αυτός ο τόπος φαίνεται να κρύβει την απλότητα και τη μαγεία της φύσης σε κάθε του γωνία. Νιώθω ότι θα μπορούσα να μείνω για πάντα εδώ, σε αυτή την όαση ηρεμίας. Κάθε πρωί ξεκινάει με μια βουτιά στα κρυστάλλινα νερά, τα οποία είναι τόσο καθαρά που μπορώ να δω κάθε λεπτομέρεια του βυθού. Είμαι παρέα με τα πολύχρωμα τροπικά ψάρια που κολυμπούν ανάμεσα στα σπάνια κοράλια και τους επιβλητικούς καρχαρίες που περιφέρονται γύρω μου προσφέροντας μια δόση αδρεναλίνης. Αυτές οι στιγμές αποκτούν μοναδική μαγεία καθώς κάθομαι στο κατάστρωμα της Δέσποινας και χαζεύω τον νυχτερινό ουρανό. Το φεγγάρι λάμπει τόσο καθαρά και φωτεινά που σχεδόν φαίνεται να εκρήγνεται, δημιουργώντας μια θάλασσα από φως που χάνεται στον ορίζοντα. Όλα τα προβλήματα του κόσμου μοιάζουν να εξαφανίζονται. Ανακαλύπτω κάθε γωνία αυτών των σπάνιων νησιών ψάχνοντας να βρω κάτι που να μην έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου.
κάθε ανατροπή της φύσης γαληνεύει την ψυχή μου και με συνδέει ακόμα περισσότερο με την ομορφιά που βρίσκεται γύρω μου. Νιώθω την αληθινή ελευθερία. Αν κάποια μέρα αποφάσιζα να μείνω κάπου μακροχρόνια, αυτό το μέρος θα ήθελα να είναι το σπίτι μου. Τις εποχές εκείνες που έκανα τα όνειρά μου και φανταζόμουν αυτό το ταξίδι, το πρώτο πράγμα που είχα στο μυαλό μου ήταν φυσικά το ιστιοπλοϊκό κομμάτι, το ναυτικό κομμάτι, η πρόκληση, όλη αυτή η περιπέτεια που θα βίωνα και φυσικά το αμέσως επόμενο ήταν ακριβώς αυτό που βιώνω σήμερα. Συνειδητοποιώ λοιπόν ότι ένα όνειρο πραγματοποιήθηκε. Μία επιθυμία μου έγινε πραγματικότητα. Οι σκέψεις μου έφταναν μέχρι εδώ. Δεν πήγαιναν παραπέρα. Μέχρι τη Γαλλική Πολυνησία, μέχρι αυτές τις μοναδικές ατόλες, να περάσω τον Ατλαντικό, να περάσω τον Ειρηνικό. Συνήθως όταν ένα όνειρο εκπληρώνεται, κατευθείαν μπαίνουμε στη διαδικασία να βρούμε τον επόμενο στόχο, το επόμενο πράγμα που μας λείπει. Δεν μου λείπει τίποτα αυτή τη στιγμή, δεν θέλω τίποτα. Θέλω απλά να ζήσω εδώ, όσο περισσότερο μπορώ, να ευχαριστώ αυτό το μέρος όσο πιο πολύ γίνεται. Είμαι πνευματικά, θεωρώ, σε μια πάρα πολύ καλή φάση και βοηθάει και το περιβάλλον. Πίστευτα πολύ. Τα τρόφιμα και το πετρέλαιο είναι τα μοναδικά πράγματα που ουσιαστικά χρειαζόμαστε από τον πολιτισμό. Θα μπορούσαμε πολύ άνετα να μείνουμε σε αυτά τα μοναδικά μέρη για πολύ μεγάλο διάστημα. Δυστυχώς όμως πλέον έχουμε αρκετές ελλείψεις. Οπότε πρέπει να ταξιδέψουμε μέχρι την Ταϊτή, να πάμε σε ένα πολιτισμένο μέρος για να κάνουμε ένα καλό ανεφοδιασμό και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στη Γαλλική Πολυνησία. Έτοιμοι? Ja, Να κάνουμε λίγο ιστιοπλοεία. Σου έλειψε? για ύπνο ναι. Άμα έχουμε αέρα δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και εμένα μου έλειψε. Πάμε! Της κακομοίρας, Κρατήσου! Νιώθω ότι δεν πάει πουθενά. Έλα λίγο ακόμα. Βγήκαμε! Τελείωσε η βάρδιά μου. Η βάρδιά σου. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Ξεκινήσαμε πάλι τις βάρδιες. Δεν μας είχε λείψει ιδιαίτερα. Είναι λίγο κουραστικό να κοιμάσαι για 2 ώρες. Να κάνεις βάρδια για 2 ώρες, να κοιμάσαι για 2 ώρες. Όπως και να έχει, αυτή είναι η ρουτίνα. Με τις μέρες τη συνηθίζουμε. Αλλά μας έλειψε η ιστιοπλοεία. Ταξιδεύει ίσπνα πάρα πολύ όμορφα. Πάμε γρήγορα. Δεν λείπει κάτι. Όλα είναι τέλεια. Δεν ήταν το πιο εύκολο βράδυ. Η Βάσο δεν μπορούσε δυστυχώς να κάνει βάρδια γιατί είχε το στομάχι της, πονούσε και το κεφάλι της, οπότε έπρεπε να μείνω όλο το βράδυ ξύπνιος. Τι έγινε? Πώς πήγε το βράδυ? Πολύ καλό. Έχω κουνηθεί από τον καναπέ. Έχει πιάσει το στομάχι μου. Δεν έχω φάει καθόλου.
θα ζήσω. 78 μίλια μείνανε. Αλλάζουμε σελίδα τώρα στο ταξίδι. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό νιώθω. Δηλαδή ξέρω το γιατί. Αλλά το νιώθω κιόλας. Επειδή το που σου έλεγα νωρίτερα ότι μέχρι εδώ έφτανε η φαντασία μου και το όνειρό μου για αυτό το ταξίδι. Από εδώ και πέρα δεν έχω κάνει σκέψεις. Οπότε τώρα νιώθω διαφορετικά. Μέχρι τώρα ήξερα πού θα πάμε, τι θα δούμε πάνω κάτω. Είχα προσδοκίες, δεν είχα προσδοκίες, άλλα πράγματα μου βγήκαν πιο ωραία από ό,τι τα περίμενα, αλλά πολύ χειρότερα από ό,τι τα περίμενα. Και τώρα δεν ξέρω τι να περιμένω. Και με κάνει και νιώθω λίγο περίεργα. Ωραίο είναι γιατί είναι ακόμα πιο έντονο το στοιχείο της εξερεύνησης σε αυτό που νιώθω, αλλά είναι διαφορετικό. Στενοχωριέμαι που φύγαμε από τις ατόλες, γιατί πιθανότατα δεν θα τις ξέρουμε ποτέ στη ζωή μας. Πιθανότατα. Μάλλον είναι το μόνο σίγουρο. Ήρθαμε στον πολιτισμό, επιτέλους. Πάμε λοιπόν εκεί που έχει ένα γυροβόλιο με πάρα πολλά σκάφη και γενικά εδώ η περιοχή είναι γεμάτη με μαγαζιά, σούπερ μάρκετ. Έχουμε να βρεθούμε σε πολιτισμένο μέρος από τον Παναμά. Τον Παναμά και μετά όλα ήταν υποανάπτυκτα. Καλάπαγκος, Μαρκέζες, του Αμότους. You're fast! Yeah, good speed. Good speed for me. Okay, I keep it that way. Είδες υποδοχή. Χαμός, με τα κανό. Μας πάει συνοδεία. Εδώ περνάμε. Πάμε, πάμε. Έλληνες είμαστε. Το Παπέτε είναι η πρωτεύουσα της Γαλλικής Πολυνησίας. Βρεθήκαμε σε αστικό περιβάλλον μετά από πολύ καιρό σε μικρά υποανάπτυκτα νησιά και παρόλο που δεν μας εντυπωσιάζει κάτι σε αυτή την πόλη, είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι γιατί μπορούμε να βρούμε όλα αυτά που μας λείπανε από υπηρεσίες και προμήθειες. Βγήκαμε λοιπόν έξω να κάνουμε τη βόλτα μας στη διάσημη αγορά της πόλης και σιγά σιγά να ανεφοδιάσουμε τη Δέσποινα. Hello. You have ice cream? Yes. It's only coconut, right? Yes. Okay. Can we have two? Just one chocolate, Thank you. madam. Αποκάλυψη. Είναι μόνο καρύδα. Και πρέπει να μην είναι καθόλου γάλα. Πρέπει να είναι όλο με καρύδα. Μεγάλα καρύδας, κρέμα καρύδας. Enfin, non milk animal. No animal. No Okay. animal. Okay. Vegetable? Yeah. Vegan. Yes. Θα γίνουμε vegan στα είδη. Et voilà, Merci. spéculoos. Thank you. Thank you so much, Maruru. Χαμός θα γίνει. Άμα δεν γίνει χαμός με 7 ευρώ το παγωτό βάσο, Θα πάμε δεν πίσω. θα γίνει με τίποτα. Α, το βάλω κατά ψου, δεν τρώω. Να πνιγώ. Llamo a tu puerta con
ηλικίες είναι τύπου 17, 18, 19 το πολύ. Μου θυμίζει τη δικιά μου ηλικία που και εγώ πήγαινα σε καλυστία, σε αυτή την ηλικία. Ζηλεύεις? Όχι, αλλά Θα είναι... ήθελες να ήσουν 17, 18, 19 το πολύ? Όχι, δεν θα ήθελα. Une nuit de carnaval, de folie et de délire, tu es entré dans ce bal, comme un ouragan magique. Une nuit de carnaval, de tapage et de musique, dans ce geste marginal, je n'ai vu que dans vos vides, de mes propos documentés. Μ' αρέσει αυτό. The kishi, it's made from the mother of shell. A piece of a chair when the mother of shell reject the pearl, so it continue to make kishi. So it's like baby pearl. What makes a pearl very expensive? It's the size, No, no. it's the color. It's the well, you have the size of the pearl, of course, very important. But you also have the imperfection, luster, and color. The quality A has one imperfection on all the surface of the pearl. But with that, you must have also color and luster. Okay. And what's the best color? It's white or it's black? Doesn't matter. It's There are really pink, there are- well. It depends of the taste of the person, Okay. which one you like it more. See, like this here, A quality. No, this is a B quality actually, because you have two imperfection on the surface. Really, the whole pearl, but you have luster and color. The A quality, it's rare to get A quality actually. From all the pearl you got from the harvest, you can have only 10% It's A quality. A quality. Φάκι ζάχαρη. Παίρνω αυτό, έχω πάρει κάτι μοσχάρια και πάω να πάρουμε και κοτόπουλο. Γεια. Όλο αυτό είναι δικό μας. Τέλος. Για να σε δω. Για σήμερα. Θα το βάλεις. Είναι το τελευταίο. Τεντεντεν. Έλα, χώρεσε. Θέλω να μου μιλήσει λίγο για το κατοικίδιο που έχεις εδώ στους σκάφους. Κατοικίδια. Είναι Ωραία, πολλά. Τα κατοικίδια λοιπόν. Λοιπόν, τα κατοικίδια μου είναι Νικολαούζη. Αυτά κανονικά είναι κάτω από τους καρχαρίες και από τις φάλαινες, από τα μεγάλα. Και κάθονται από κάτω και τους καθαρίζουν ό,τι τους πέφτει από αυτά που τρώνε οι καρχαρίες. Και τώρα νομίζουν ότι η Δέσποινα είναι μάλλον μεγάλο ψάρι. Βλέπεις? Πάμε. Κοίτα τι θα γίνει. Κοίτα, βλέπεις σε πόσο ήρθε. Οπ, να κι άλλοι. Κοίτα τα παιδιά μας. Περίμενε, δηλαδή, να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Όταν ταξιδεύουμε, Ναι. πού πάει Νικολάους, δηλαδή, μας κοροϊδεύεις τώρα? Όχι, μα την Παναγία είναι από κάτω Πενταζώνουνε, όχι, βενταζουρισμένη, βεντουζαρισμένοι. βενταζουρισμένη στο πλάι της Δέσποινας έτσι. Από κάτω όμως, μέσα στη θάλασσα. Αυτά ήταν μικρούλια και έχουν γίνει τεράστια. Και δηλαδή όλες αυτές είμαστε εδώ τώρα 5 μέρες και καθόμαστε. Αυτοί είναι από κάτω και περιμένουν, πότε κοίτα. εσένα θα σου περισσέψει τίποτα, θα το πετάξει μέσα. Η πόλη δεν είχε πολλά να μας δώσει, οπότε μετά από μια εβδομάδα στην Ταϊτή αρχίσαμε πάλι να αναζητάμε ήσυχα και γνήσια μέρη.
Τελευταία μας δουλειά πριν αποπλέψουμε ήταν να βάλουμε καύσιμα στο σκάφος. Όπα, 1000 λίτρα, κόψε. Οπότε γεμίσαμε πετρέλαιο και φύγαμε για το Μουρέα, ένα από τα πιο γνωστά νησιά της Γαλλικής Πολυνησίας, περίπου 3 ώρες μακριά από την Ταϊτή. Ένα ζευγάρι πριν από χιλιάδες χρόνια, το οποίο κατοικούσε στην Ταϊτή, έκανε ένα αυγό. Ξαφνιάστηκαν λοιπόν και πήγαν το αυγό και το βάλαν σε μία τρύπα για να εκολαφτεί. Όταν τέλος πάντων κολάφτηκε, βγήκε μια κίτρινη σαύρα και την ονομάσανε Μορέα. Η σαύρα λοιπόν μεγάλωνε και επειδή κάποια στιγμή τρομάξαν οι γονείς της, σου λένε τι να την κάνουμε, τη βάλαν σε ένα κανό, τη σπρώξαν στη θάλασσα και χάθηκε στο πέλαγος. Η Σαβρούλα λοιπόν περίμενε πώς και πώς να ξανασυναντήσει τους γονείς της που τόσο αγαπούσε. Μάταια όμως, περίμενε στο κανό και η θάλασσα το πήγαινε ανατολικά. Κατάλαβε λοιπόν κάποια στιγμή ότι οι γονείς του ποτέ δεν θα έρθουν ξανά, οπότε βούτυξε μέσα στη θάλασσα και άρχισε να κολυμπάει προς τον ήλιο. Δυσκολευόταν πάρα πολύ και πρέπει να παλέψει με 3 διαφορετικά ρεύματα. Στο τρίτο ρεύμα δεν άντεξε και πνίγηκε. Όχι. Και αυτή λοιπόν η κίτρινη σαύρα ξεβράστηκε εδώ. Οι ηθαγενείς βρήκαν τη σαύρα και επειδή θεώρησαν ότι είναι κάποιο δώρο από τους θεούς, ονόμασαν το νησί Μορέα, κίτρινη σαύρα. Έχει ωραίο συνδυασμό, πράσινο με βουνό, θάλασσα. Θέλω να μου δείξεις αν είναι ακόμα εδώ η Κολαούζη που έλεγες ότι θα έρθουν μαζί μας στο επόμενο νησί. Και τσέχο και τηγανιά. Θες μεζέ? Έχω μεζεδάκι. Δεν το δοκιμάσαμε στη θάλασσα, αλλά αποκλείεται να έχουν έρθει καινούργοι. Αν. Όχι, αποκλείεται. Κάτσε τώρα, περίμενε ένα λεπτό να το δούμε. Κοίτα. Όχι. Κοίτα εδώ τα παιδιά μας έχουν μεγαλώσει. Τρελαίνονται για κρέας. Πώς ταξιδεύουνε ρε εσύ μαζί μας? Δεν τους ζάρουνε. Κάποια στιγμή μπορεί να ζοριστούμε και να χρειαστούμε φαγητό. Τουλάχιστον ξέρουμε τι έχουν φάει. Πάμε! Να εξερευνήσουμε. Ενώ Πάμε να κάνουμε όλο το κύκλο. Αυτό είναι μικρό το νησί. στο Μουρέα βρήκαμε ένα σκούτερ και ξεκινήσαμε για το γύρο του νησιού, μιας και η περίμετρός του είναι μόνο 60 χιλιόμετρα. Δεν ξέραμε πολλά για αυτό το μέρος, οπότε κάναμε αυτό που κάνουμε συνήθως. Βγήκαμε έξω, ξεκινήσαμε την εξερεύνηση με σκοπό να ενημερωθούμε. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές δραστηριότητες σε αυτό το νησί, από εκδρομή με βάρκα για να κολυμπήσεις με τις φάλαινες μέχρι skydiving. Δυστυχώς όμως, ο τρόπος που ταξιδεύουμε εμείς δεν μας επιτρέπει να κάνουμε τέτοιου είδους δραστηριότητες γιατί είναι εκτός budget. Όταν λοιπόν πηγαίνουμε σε τουριστικά μέρη, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε από μόνοι μας για να περάσουμε την ημέρα και να ευχαριστηθούμε τον τόπο. Τελικά, παρόλο που φαίνεται λίγο τουριστικό το μέρος, είναι τουριστικό. Νιώθω ότι είναι και αρκετά γνήσιο συγχρόνως. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το νησί. Και εμένα. Δεν έχει μεγάλες εγκαταστάσεις, δεν έχει τεράστια ξενοδοχεία, δεν έχει θέρετρα, είναι... Γνήσιο. Πάμε! Γλίτωσα! Τώρα πρέπει να είμαστε ακριβώς στη μέση από την άλλη πλευρά γιατί αυτή είναι η κορυφή που βλέπουμε από πίσω μας. Όταν είμαστε στο σκάφος, οπότε είμαστε περίπου στα μισά. Στη μέση του νησιού. Από την άλλη πλευρά. Φοβερή θέα, Παράδεισος είναι εκεί κάτω.
Είναι ακριβώς αυτό που βλέπουμε στα καρποστάλ. Να περνάνε καρχαρίες από κάτω, τα σαλάκια, τα πολύχρωμα ψαράκια. Να βουτάς το πρωί. Να σου πω κάτι. Ουσιαστικά αυτό που ζούμε και εμείς περιγράφουμε. Επειδή έχουμε πολύ χρόνο, πάμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε λίγο off-road με το σκούτερ. Ναι, και πάμε άδεια ψηφοφορία. Καλά, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε με αυτό και βλέπουμε αν θα έρθει το αύριο και τι θα κάνουμε. Είσαι έτοιμη? Κομματόδρομος, κατηφόρα και λάσπη. Νομίζω είναι ο τέλειος συνδυασμός για να φάμε μια πολύ εντυπωσιακή σαβούρα. Πάμε σωστά. Πού να ξέρω ρε. Πού να πάω. Δεν πάει, Γιάννη. Έλα ρε που δεν πάει. Έλα ρε που δεν πάει. Σκύψε, σκύψε. Έσκυψε πάντως. Θα είναι ανανάδες. Για σκύψε. Κάτσε ρε, πρέπει να συγκεντρωθώ γιατί έχει λάσπη. Το πόδι μου, ρε. Κρατήσου. Θα ακούν τα πόδια μου. Σε χωράφι μπήκες, Γιάννη. Νομίζω τελείωσε ο δρόμος. Έχει τελειώσει εδώ και ώρα ο δρόμος. Εσύ πας. Τώρα το Wow, κατάλαβες. κοίτα εδώ. Τοπίο. Ξέρεις πως το βλέπεις, είναι όριμο. Τραβάς τα φύλλα αυτά και αν ξεκολλάνε είναι έτοιμος. Πριν μου είπες ότι νόμιζες ότι είναι σε δέντρα οι ανανάδες, έτσι δεν είναι? Ναι, νόμιζα ότι κρέμονται από δέντρα. Ο περισσότερος κόσμος αυτό νομίζει, ότι είναι σε δέντρα. Αλλά είναι αυτός ο κοντός ο θάμνος που είναι και πολύ κοφτερά τα φύλλα του. Κοίτα εδώ αντίσταση που κάνει. Και έχει απίστευτη μυρωδιά. Εγώ το μυρίζω αυτή τη στιγμή. Μικρούλης είναι αυτός, ωραίος. Οι ανανάδες που βλέπεις και γενικά ο ανανάς θέλει 1,5 με 2 χρόνια για να βγει. Και κάθε φυτό βγάζει ένα φρούτο. Έχει ένα μονοπάτι εδώ. Ωραία. Δεν έχω ιδέα που πάει. Πάμε να το περπατήσουμε και όσο αντέξουμε. Είσαι μέσα? Είμαι. Δεν θα αντέξεις λες? Όχι, Να μην φύγω. όχι. Κανόνισα να πέσεις απάνω σε κανένα δέντρο. Γιάννη, είσαι καλά. Τσακίς, τι πες. Έσπασε τελικά. Είσαι εντάξει. Για να μάθεις να κάνεις τον τατζάν. Εντάξει είμαι, αφού δεν χτύπησα. Εγώ λέω, επειδή δεν έχουμε ιδέα που πάμε. Δεν έχει σήμα το κινητό. Είμαστε ανοργάνωτοι, δεν έχουμε ούτε νερό. Μην το παρακάνουμε. Να γυρίσουμε πίσω και να έρθουμε αύριο πρωί-πρωί να περπατήσουμε οργανωμένοι. Συμφωνώ. Με νεράκι, να ξέρουμε σε ποιο μονοπάτι είμαστε κτλ. Θα έρθουμε, αν δεν ερχόμαστε στο λίγο και πάμε άλλο λίγο. Αλλά θα έρθουμε και αύριο. Ωραία, ναι. Ας γυρίσουμε. Γιατί ήδη έχουμε μπει βαθιά στο δάσος. Λοιπόν, είχαμε πει ότι θα πάμε για πεζοπορία, γιατί το δάσος εδώ και το βουνό φαίνονται πάρα πολύ όμορφα και θέλαμε να περπατήσουμε, μας είχε λείψει κιόλας.
Ξυπνήσαμε λοιπόν το πρωί οργανωμένοι, πήραμε τα νερά μας, πήραμε τα σνακ μας, ξηρούς καρπούς για ενέργεια και ανεβήκαμε πάνω στο βουνό από όπου θα ξεκινούσε και η πεζοπορία. Είχαμε 3 επιλογές, δηλαδή 3 μονοπάτια. Επιλέξαμε να πάμε σε αυτό το οποίο ήταν πιο σύντομο, το οποίο έλεγε 2 ώρες, πήγαινε έλα. Ήρθαμε μέχρι το μονοπάτι και εκεί ξεκίνησε η πεζοπορία. Διαλέξαμε το μεταξύ τη δεύτερη πιο εύκολη, όχι την πρώτη, τη δεύτερη πιο εύκολη που έλεγε ότι είναι 2 ώρες, αλλά μας κοροϊδέψαν. 2 ώρες δεν ήταν. Εύκολη πολύ δεν ήταν. Εντάξει, είδαμε πολύ ωραία δέντρα, είδαμε κάτι τέλεια μπαμπού που εγώ δεν το έχω ξαναδεί. Μου φαίνεται πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και πριν καν φτάσουμε στη μέση της διαδρομής, άρχισε η κούραση και η ταλαιπωρία να μας πιάνει. Γενικά, έχουμε μείνει αρκετό καιρό αγύμναστοι, εγώ και η Βάσο. Η ζωή στο σκάφος είναι λίγο αργή. Δεν θα πω ότι είναι καθιστική, γιατί δεν καθόμαστε, όλη την ώρα κάτι κάνουμε. Απλά όταν είσαι μια εβδομάδα μέσα σε ένα σκάφος, σίγουρα δεν θα περπατήσεις πολύ. Οπότε τα πόδια μας έχουν αποδυναμωθεί και έστω και με το λίγο περπάτημα κουραζόμαστε εύκολα. Επίσης, η διατροφή μας δεν είναι πάρα πολύ καλή, γιατί δεν βρίσκουμε καλές πρώτες ύλες για να φτιάξουμε καλό και θρεπτικό φαγητό. Και όλο αυτό κάπως μας έχει καταβάλει. Και φαίνεται στο πιο απλό περπάτημα. Αντέχεις? Έχουμε πολύ ακόμα. Εγώ νομίζω ότι μου έχει φύγει τον ήχη. Όχι. Το βλέπεις? Μη. Αχ, πόνεσα. Και το άλλο μου πονάει, δεν θέλω να δω το άλλο πώς είναι. Τι στο καλό ρε με τα παπούτσια αυτά είναι. Λες και εντάξει, περπατάμε, ξέρω εγώ μια ωρίτσα, δεν είναι τόσο πολύ για να μου φύγει τον ήχη. Κουραστήκαμε? Όχι, κουραστήκαμε, πέθανα. Δεν μπορώ να μιλήσω. Και αυτό ήταν το πιο εύκολο μονοπάτι από όλα. Μάλλον το δεύτερο πιο εύκολο. Και τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Άμα κρατάει το Γιάννη, σίγουρα θα κρατάει και εμένα. Αξίζει όλη αυτή η κούραση που περνάω. Ωπ, Γιάννη, μην το τραβήξεις αυτό, εσύ θα φύγεις. Έλα ρε, στο βράχο βγήκαμε. Όπα ρε, απαλά, δεν γλιστρήσεις. Αυτό που βλέπουν τα μάτια μου είναι πραγματικά μαγικό. Να δω, οι δροσές. Όχι, μην το ξαναπείς αυτό. Αν βγάλω την μπλούζα μου και την κάνω έτσι, τα στάζει. Και φτάσαμε στην κορυφή, ήταν απίστευτη η θέα. Αλλά κουράστηκα πάρα πολύ, ρε Γιάννη. Και δεν μπορώ να πω ότι είμαστε γυμναστοί τελείως. Εντάξει, στο σκάφος δεν έχουμε καθιστική ζωή, απλά δεν περπατάμε τόσο. Μπορεί αυτή και η διατροφή που κάνουμε αναγκαστικά, που δεν βρίσκουμε φρέσκα. Εντάξει, στα μεγάλα ταξίδια αναγκαζόμαστε και τρώμε κονσέρβες και μακαρόνια, που είναι τα μόνα που κρατάνε τόσο καιρό. Αλλά καθιστική ζωή δεν κάνουμε, απλά δεν περπατάμε. Όποτε βρίσκουμε την ευκαιρία και το περιβάλλον που βρισκόμαστε, τα νησιά που επισκεφτόμαστε έχουν ενδιαφέρον για περπάτημα, νομίζω ότι πρέπει εκτός από το τουριστικό να το κάνουμε και για την καλή μας την υγεία. Αυτά. Και εδώ βαρέθηκα. Κι εγώ βαρέθηκα. Η Βάσο δεν έχει ξυπνήσει ακόμα, δεν ήθελα να τη σηκώσω. Δεν υπήρχε λόγος. Είμαστε και λίγο παρεξηγημένοι, η αλήθεια είναι. Εύχομαι να περάσει και αυτή η φουρτούνα. Η Βάσο νομίζει ότι έχουμε έρθει στα Μπόρα Μπόρα. Δεν έχει καταλάβει που είμαστε. Δεν είμαστε στα Μπόρα Μπόρα.
Πολύ μεγάλη χάρη τους. Έλα, ψέμα δεν λες. Θες να δοκιμάσουμε να πάρουμε ένα κύμα με το φουσκωτό, να σε πάρουμε με τη βάρκα? This is our perfect pearl. It represents only 0.1% of the production. Πολύ εντυπωσιακά, πολύ ωραία. This looks very fresh, Λοιπόν, το λουλούδι ανθίζει μία φορά την ημέρα. Σε αυτές τις ώρες που έχει ανθίσει πρέπει να το γονιμοποιήσουν. Δεν ήξερα καν πώς είναι η βανίλια. And we left in the December last year and we want to go around the world. Μια πολύ ωραία μέρα ξημέρωσε στα Μπόρα Μπόρα. Και αποφασίσαμε να κάνουμε το γύρο του νησιού με τη βάρκα. Λοιπόν, ξέρεις τι έχει σήμερα το Χέιβα? Έχει τον απόλυτο αντρικό διαγωνισμό. Μετά από τόσους μήνες σε μέρη που διαφέρουν ριζικά από την κουλτούρα και το περιβάλλον των ευρωπαϊκών χωρών, έχουμε πλέον συνηθίσει και δύσκολα ενθουσιαζόμαστε. Συνεπώς, ψάχνουμε μόνιμα το κάτι διαφορετικό.